Όταν λερώνουμε τα χεράκια μας, πηγαίνουμε στον νηπτήρα και τα πλένουμε με σαπουνάκι. Όταν λερώνονται τα ρουχαλάκια μας, πηγαίνουμε στο πλυντήριο και τα πλένουμε. Τι γίνεται όταν λερώνεται η ψυχή μας? Από το εκεί και τότε και από αυτά που κουβαλάμε και αφήσαμε άλυτα και από πράγματα στο εδώ και τώρα. Πώς το καθαρίζουμε? Τα καθαρίζουμε με την όμορφη ψυχοθεραπεία, ατομική ή ομαδική. Υπάρχει ένας άλλος τρόπος, πανάρχαιος. Αυτός ο τρόπος λέγεται διαλογισμός. Τώρα το λένε mindfulness. Το mindfulness πολλές φορές βλέπουμε τριγύρω έχει γίνει μαγαζί, κέρδος. Υπάρχει μια καθαρή τεχνική που λέγεται Vipassana. Η Vipassana είναι ένα δεκαήμερο στο οποίο κάνεις μια βαθιά βουτιά σε ιερή σιγή, δεν μιλάς σαν μοναχός, όπου μέσα στις 10 μέρες μαθαίνεις την τεχνική, την οποία μπορείς να την πάρεις σαν ένα δώρο, να τη χρησιμοποιείς μέσα στον τρισδιάστατο. Και η ψυχοθεραπεία και ο διαλογισμός είναι συνταξιδιώτες, συνθεραπεία. Το κάθε πράγμα μόνο του φτάνει ως ένα σημείο. Γι' αυτό η ψυχοθεραπεία χρειάζεται το διαλογισμό και ο διαλογισμός από μόνος του σε αφήνει μόνο.